Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ανοίγει το τραγούδιο δυστυχώς με ένα δυσάρεστο γεγονός. 6 χαμένα κορμιά παραμένουν ακόμα χαμένα στο Δήμο Κωνσταντινοπόλου. Για ένα ακόμη βράδυ θα θέλαμε τη συμβολή σας στην έρευση των συμπολιτών μας. Όπως κάθε Παρασκευή άλλωστε, η βοήθειά σας είναι πολύτιμη. Οποιαδήποτε πληροφορία σας μας είναι χρήσιμη. Καλέστε μας στο 210-42-069-69. Αναμένουμε το τηλεφώνημά σας για οποιαδήποτε πληροφορία. Ναι, μάλιστα. Το βρήκαμε. Την πλατεία Δημαρχείου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, βρήκαμε άλλο ένα. Την πλατεία Μεταφώσεως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οι γραμμές παίρνουν φωτιά. Το πλήρωμά μας παίζει αμέσως για την αναζήτηση των συμπολιτών μας. Σωτηράκι, φύγαμε. Είμαστε στην πρώτη μέρα αναζήτηση αυτών των χαμένων παιδιών και κατευθυνόμαστε στην πλατεία Δημαρχείου. Ψάχνουμε δύο στα σταματημό για αυτά τα άτυχα παιδιά. Το κεράκι νομίζω πως βλέπω κάτι στο βάθος. Χαμένο κορμί, ζεις. Κρίμα. Πήγαμε το κυνήγι. Κυνήγι. Για καλή μας τύχη, βρήκαμε αναπάντεχα το πρώτο μας χαμένο κορμί και τώρα ήρθαμε εδώ, στην πλατεία Δημαρχείου, για να βρούμε το επόμενο. Σωτηράκι, δεν βλέπω τίποτα. Μήπως βλέπεις εσύ τίποτα? Εκεί πάνω! Χαμένο κορμί! Έχουμε κυνήγι! Κυνήγι! Με το συνεργείο για τα χαμένα κορμιά. Σωτηράκι, νομίζω πως είμαστε πάρα πολύ κοντά. Σωτηράκι, τον βρήκαμε. Σκληρές εικόνες. Θα πρέπει να το χτύψει κυνήγι στο κεφάλι. Ξύπνα, χαμένο κορμί. Έχουμε κυνήγι. Κυνήγι! Είμαστε έξω για ώρες, ψάχνοντας για το επόμενό μας χαμένο κορμί. Ναι, παρακαλώ. Ναι, μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μόλις ενημερώθηκα ότι το επόμενό μας χαμένο κορμί πεθάθηκε κοντά στην πλατεία Γερματά. Μόλις φτάσαμε στην πλατεία Γερματά, ελπίζοντας ότι θα βρούμε το επόμενο μας χαμένο κορμί. Σωτήρας, πάμε λίγο πιο ήσυχα τώρα. Νομίζω πως ακούω κάτι. Ας πλησιάσουμε περισσότερο. Είναι δύο. Με ένας πάρω δύο τριγώνια. Χαμένα κορμιά. Πού πάτε, ξεχάσατε. Κυνήγι. Κυνήγι! Τώρα που βρήκαμε όλα μας τα χαμένα κορμιά, είμαστε πανέτοιμοι για το κυνήγι. Κυνήγι! Έφυγες από το πλάνο, αλλά δεν έσπασε. Το μούλο! Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τι λέτε. Χαμένο από καιρό. Γιατί όχι τα γυράκια. Ναι, είναι δύο πιτόγυρα. Ναι, είναι δύο πιτόγυρα. Πάμε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Χαμένο κορμί, του φωνάζουν για λύτη, γιατί δεν πηγαίνουν τα βράδια στο σπίτι. Χαμένο κορμί,